Αυτό θα πάμε. Ένα last θα μπω κι εγώ με έφτασε. Εγώ θα μπω ένα last. Ένα τελευταίο θα μπω. Εγώ τώρα άνοιξα το game. Ανοίγει βασικά το game. Κλείνω τα άτομα. Μαράσας. Ξέρω τι περιμένεις να σου πω λίγο. Τι ανοίγει το Steam ρε μάλακα, έχω να το ανοίξω 3 μήνες μάλακα, ανοίγει ακόμα.